Όπως κάθε χρόνο, έτσι και φέτος ο Πολιτιστικός Σύλλογος Φωτεινής διοργανώνει την Παρασκευή 6 Μαΐου εκδηλώσεις στα πλαίσια εορτασμού της Εκκλησίας Ζωοδόχου Πηγής. Το πρωί, θεία λειτουργία, μετά το τέλος της οποίας θα προσφερθούν στον προαύλιο χώρο της Εκκλησίας πλούσια δέσματα εκ μέρους του Συλλόγου. Το βράδυ, στις 9 η ώρα, παραδοσιακό γλέντι του καφενείου του Μόη στη Φωτεινή με ποντιακό και δημοτικό πρόγραμμα. Λύρα τραγούδι Τάσος Μακρύδης. Στη λύρα Λάζαρος Μακρύδης. Τραγούδι αρμόνιο Νίκος Μαυρίδης. Και στον ταούλι ο γνωστός σε όλους μας Ζήφκο. Στο κλαρίνο ο Παναγιώτης Ντίμτσιος. Τιμή εισόδου 8 ευρώ με φαγητό. Χορηγοί που στηρίζουν την εκδήλωση: Αρτοπία Ευρώπη, Κυριάκος Παπαδόπουλος. Ότο Βιζιόν, ιδιωτικό κτέο Καστοριάς, Μιλίτσα Καστοριάς. Πέτρος και Παναγιώτης Πανίδης, οικοδομικά υλικά, Μεσοποταμία Καστοριάς. Στεγνοκαθαριστήριο Όσκαρ, Βραγκάλας Ανδρέας, Καστοριά. Ότο Κόλορ, Αφή Χρήστου, Φανοποιείο Βαφείου Αυτοκινήτων, Χλόη Καστοριάς. Σούπερ Μάρκετ Καλαφάτη, μέλος του Ομίλου Ελληνική Διατροφή στο Μαυροχώρι Καστοριάς. Αλμασίδης, Ηλεκτροτεχνείο Εμπόριο Αυτοκινήτων, Δεσπηλιό Καστοριάς. Ελαστικά Κοτανίδης, Μεσοποταμία Καστοριάς. Ιλμάκ, Electro Center, Πατσίκας Κωνσταντίνος, Εγκλεζάκο Αγγελική, Χλόη Καστοριάς. Σιδερομπετών Στήριξη, Διασταύρωση Αμπελοκήπων Καστοριάς. Υπεύθυνη Τάσος Σπύρος, Νιολάκης Θεόδωρος. Ταβέρνα Οσί Εσκή, Τοτονίδου Ρένα, Φανάρια Νέα Λεύκη. Καραΐσκος Μιχάλης, Βουλκανιζατέρ Συνεργείο στο Μαυροχώρι Καστοριάς. Γέρμας Φάρμ, Σανάτσιος Αθανάσιος, Νέα Λεύκη Καστοριάς. Φυτόρια Δήμου, Οποροφόρα Δεντρίλια στην Πολυκάρπη Αριδέας. Σας περιμένουμε όλους. Πού? Στο καφενείο του Μόη στη Φωτεινή Καστοριάς. Πότε? Παρασκευή 6 Μαΐου.